Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε καινούριους ρυθμούς από τους ρυθμούς που ήδη ξέρουμε. Θα πάρουμε κάποιες ιδέες δηλαδή που κάναμε στα προηγούμενα βίντεο και θα δείτε με ένα πολύ απλό τρόπο πώς μπορούμε να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Ας πάρουμε αυτόν τον ρυθμό, ο οποίος έχει στο πρώτο hi-hat μπότα, στο τρίτο hi-hat έχει ταμπούρο, στο πέμπτο και στο έκτο έχει μπότα-μπότα και στο έβδομο hi-hat έχει ταμπούρο. Το σημείο που θα πειράξουμε εμείς είναι το σημείο που έχει τις δύο μπότες. Θα πάρουμε λοιπόν τη δεύτερη μπότα και θα την πάμε δύο hi-hat πίσω και θα δημιουργήσουμε έναν καινούριο ρυθμό, ο οποίος όταν πάμε να το παίξουμε στο drum set δεν θα έχει καμία σχέση με το ρυθμό που παίζαμε πριν. Άλλο ένα παράδειγμα, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο ρυθμός αυτός έχει δύο ταμπούρα στο τέλος. Θα εφαρμόσουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, θα πάρουμε το τελευταίο ταμπούρο, θα το πάμε δύο hi-hat πριν και με αυτόν τον τρόπο πάλι θα έχουμε ένα καινούριο ρυθμό. Για να καταλάβουμε και καλύτερα όλη την ιδέα, θα πάω τώρα να παίξω και στο drum set. Στο βίντεο που θα ακολουθήσει θα παίζω 4 φορές τον αρχικό μου ρυθμό και μετά θα παίζω 4 φορές την αλλαγή που έφτιαξα με αυτόν τον τρόπο. Κάθε φορά που θα κάνω τη μετάβαση από τον ένα ρυθμό στον άλλον θα ακούτε ένα μετρονόμο ο οποίος θα μου μετράει 1, 2, 3, 4. Και επίσης θα βλέπετε στην παρτιτούρα στην οθόνη την παύση τετάρτου. Η παύση τετάρτου έχει ένα περίεργο σύμβολο, το οποίο θα το χαρακτήριζα ότι μοιάζει σαν σκουλικάκι, και είναι ο κανόνας της μουσικής, ο οποίος μου λέει: ξέρεις κάτι φίλε, εδώ πέρα σταματάς, δεν παίζεις τίποτα. Για να καταλάβετε καλύτερα βέβαια, δείτε το βίντεο που ακολουθεί. Στην οθόνη σας τώρα βλέπετε τους ρυθμούς που είχαμε κάνει στο πρώτο μάθημα. Εφαρμόζοντας την ιδέα αυτή, προκύπτουν οι εξής ρυθμοί. Πατήστε μία παύση, βγάλτε φωτογραφία την οθόνη σας, ώστε να μπορείτε να αποθηκεύσετε τους ρυθμούς και να τους χρησιμοποιήσετε για τη μελέτη σας. Εδώ τελειώνει το πρώτο μέρος για αυτό εδώ το βίντεο. Στο επόμενο θα παίξω στα drums όλες τις πιθανές αλλαγές που προκύπτουν με το μουσικό κύκλο 3/1 και θα χρησιμοποιήσω κάποια τυχαία γεμίσματα που μου ήρθαν εκείνη τη στιγμή, χρησιμοποιώντας 8 και 10 έκτα. Αυτά από εμένα και σας χαιρετώ.